Η ΑΕ ήταν δίπλα μου, αφού φουσκάσε! Βρωμιάρη! Η ΑΕ ήταν δίπλα μου, ηλίθιε! Συχαμένοι! Μιλάτε! Βρωμόζωα! Γίνεται κάτι και σπαμάρουνε το Θεό τους και βρίζουνε. Τους συχάθηκα! Να εξαφανιστούν όλοι! Να μείνω μόνος μου! Ψόφα! Ψόφα! Σκυλί! Τι κάνουνε ρε μάλλα, τι γίνεται, τι κάνουνε τα μπρόντς! Τι κάνουνε τα μπρόντς! Αλλά εσύ αγόρι μου, με το παγάκι που σου ρίξα 0-300 έπρεπε να φας, όχι 0-1, 0-300! Με τόσο μεγάλο παγάκι που σου βάλα. 0-300-0. Μπάου! Τα κόκαλα του έσπα, το διέλυσα ρε φίλε, το διέλυσα. Τον κατέστρεψα. Έλα ρε βρωμιάρη. Ωραία, έλα και σε λίγο. Πού πας? Where are you going, motherfucker? Where are you going? One shot. One shot. Το ξέρα ρε φίλε ότι είναι εκεί όλοι. Το ξέρα και ας έλουσα το παγάκι. Το έφαγε όλο στο στόμα. Πάρ' το τώρα. Έτσι για να νομίζουν ότι είμαι master φίλε. Ντρέπομαι που είμαι master. Ντρέπομαι που ανεβοκατεβαίνω στο master, το καταλαβαίνετε. Δεν έχω σε ποιο να το πω. Φωνάζω έξω σαν τον τρελό. Πηγαίνω στο ηλεκτρικό, είμαι master τους. Λέω είμαι master. Σαν τον τρελό. Με δέσανε την πρώτη φορά. Μου λένε τι είναι το master παιδί μου. Πουλάς τίποτα χάπια. Έλα εδώ. Έλα. Μα έλα ρε φιλαράκι μου. Δεν θες να παίξουμε? Δεν θες να παίξουμε, γιατί δεν έριξε? Έλα να παίξουμε. Πάρτο! Πάρτο! Έρχεσαι, τι μου πουλάς εμένα τσαμπουκάδες? Σπίτι σου! Σπίτι σου! Τι θα μας κυνηγήσουν? Ωρε μαλάκα, ωρε μαλάκα, ωρε μαλάκα, ωρε μαλάκα. Πού είναι ο άλλος? Μη κυνηγάει? Όχι. Ρούφηξε το μεγάλο μου το λιλί! Βούλιωσέ το! Shut the fuck up! Μας έχεις πρίξει! Μόνο να μιλάει ξέρε βρε φίλε αυτό το τράντλ. Μόνο να μιλάει. You are good, gonna delay, λέει και τέτοια. I'm alive, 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 okay, alright, okay, εντάξει, ένας για έναν, ένας για έναν, ένας για έναν. Where are you going? You motherfucker! Get wrecked! Σπήρασα down, έβγαλα void staff. Guys, all together, all together. If we go all together, we can win this game. Don't die, please. Μην πεθάνεις ρε φιλαράκι. Ρε φιλαράκι, ρε φιλαράκι, μην μου πεθάνεις, σε παρακαλώ! Ό,τι θέλεις από μένα, μπουκάλι θα σου πάρω. Ωραία, πάμε. Έφαγα δύο. Πήραμε inhibitor, δεν πήρανε baron. Είναι όλοι open, πάρ' το tower. Worth! Είναι worth! Είναι αγόρι! Τι κάνω, είναι worth! Πάρ' το, λήξω! Μπορεί να το λήξει, δεν έχουν πάρει baron. Τι κάνουνε ρε, οι άλλοι κάνουν baron. Πάρ' το tower. Πάρ' το. Ω, δεν πήρανε baron κυρίες και κύριοι! Ρίξτε το tower! Ναι! Είναι worth! Είναι worth! Πάμε. Η Riven γιατί δεν πάει back τώρα μαλάκα? Είναι απίστευτο αυτό που ζω. Go back door, μέσα στα towers! Μπες μέσα στα towers και λήξτο για το Θεό! For the love of God! Όλοι πάνω. Πηγαίνετε ρε σαν ομάδα ρε μπροντζιάριδες! Πηγαίνετε ρε σαν ομάδα! Μην μου παίρνεις το μπλε. Μου παίρνει και το μπλε. Κοίτα εδώ τι έλο παίζω! 100-0 ανίβια, 6 items και ο άλλος μου παίρνει το μπλε. Είναι απίστευτο ρε φίλε. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα.
κοίτα εδώ τι μας κάνει ρε μα. Triple kill αυτό το Άρη που είχε 0-300 ρε μάλλον. Κοίτα εδώ 2-10, 2-14, ο άλλος 3-7, 2-5. Ρε φίλε είναι... έχουν δώσει 40 kills, αυτό δεν το πρόσεξα πριν. 40 kills. 6 items Άρη, αν είναι δυνατόν. Παναγιά μου πως τη λένε τη γλυγορούσα πως λέγεται. Σουμελά. 6 items Άρη που δεν ήταν 0-3, ένα item και είχα 4 ρε μάλακα. 6 items η Vayne που μου ρίχνει ένα hit και είναι σαν να μου παίρνει την καρδιά. Μου βαράει ένα hit και σαν να μου παίρνει την καρδιά του πουλιού. Σαν ένα μικρό, με κάνει λες και με ένα μικρό καναρίνι. Που δεν μπορώ να, και εγώ νομίζω ότι είμαι γεράκια, ετός ρε φίλε, δηλαδή απίστευτο. Μου κάνει και ping. Don't dare you ping me! Μην τολμάς να μου κάνεις εμένα ping. Τολμάς και μου κάνει εμένα ping αυτό το animal. Θα πηδήξει πάνω, να το πάρω το δω. Πάμε, επόμενος. Επόμενος πουτανάκια. Ελάτε ρε. Ελάτε ρε. Ελάτε ρε. Ελάτε ρε κότε σας βαστάει στον κολοκοτρώνη. Ελάτε ρε. Δεν πρόκειται, εγώ δεν πρόκειται να τα αφήσω αυτό το game. Μα το Θεό δεν πρόκειται να τα αφήσω αυτό το game. Σας το ορκίζομαι. Δεν πρόκειται να τα αφήσω αυτό το game. Πάμε. Πού πας? Κοίτα εδώ που ζει. Μαλάκα πιστεύω. Ωραία μαλάκα, κοίτα. Πάρτο. Ψόφα! Πέθανε κυρίες και κύριοι το βουνό! Πέθανε! Πάμε, φάει και αυτό να. Δεν πειράζει, πάμε. Μην πεθάνεις, πάμε. Μπρε, δεν πειράζει, πάμε. Όχι. Γιατί ρε φίλε. Γιατί να το κάνεις αυτό. Γιατί να μην με αφήσεις να χαρώ ρε φίλε. Με τους καλούς μου τους viewers να χαρώ. Να πάω master πάλι ρε φίλε. Που ντρέπομαι να βγω στον δρόμο πλέον. Ντρέπομαι να πάω στην οικογένειά μου και να τους πω ότι είμαι D1 ρε φίλε. Ντρέπομαι. Γιατί δεν με αφήνεις ρε φίλε. Αυτή τη στιγμή που πηγαίνω έρχομαι στο master είναι απίστευτο. Γιατί δεν με αφήνετε. Γιατί δεν με αφήνετε. Κοίτα εδώ. 2-15 και 2-11 ο άλλος. Θα παλέψω ρε φίλε, 1 vs 5. Ελάτε ρε, 1 vs 5 θα παλέψω στα αρχίδια μου. Ελάτε. Ελάτε! Όχι! Κολόπουλο! Με φάγανε μπαμπέσικα! Με φάγανε μπαμπέσικα! Φάγανε μπαμπέσικα.